Τι θέλω να πω. Πρόσφατα, και επειδή ακριβώς ο τίτλος είναι ακόμη ο ίδιος, ανασχηματισμός της διεκδικήσεις της κοινωνίας, και κάποιος που ίσως άνοιξε τώρα τους δέκτες του να με ακούσει να μιλάω για πολιτικά και να πει ότι ίσως είναι για κάποια άλλη εκπομπή. Ήθελα να μείνω σε αυτό το κομμάτι στο οποίο ξεκινήσαμε, για να συνοψίσω. Ανασχηματισμός με δύο λάθη από τη σέντρα. Η κυβέρνηση των Αρίστων, έτσι είναι και λίγο λογοπαίγνιο, με τον κύριο Δοξιάδη, ο οποίος παραιτήθηκε. Για μένα δεν έπρεπε να παραιτηθεί ο κύριος Δοξιάδης, αν με ρωτάτε, έπρεπε να παραιτηθεί ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Γιατί ήταν η δικιά του επιλογή. Κάποιον έχει την αποκλειστική ευθύνη στο να δημιουργήσει την κυβερνητική του ομάδα και τοποθετεί σε αυτή τη θέση κάποιον άνθρωπο ο οποίος, χωρίς να το έχει ψάξει πολύ, τι καταλαβαίνω, προσωπικά καταλαβαίνω ότι αυτό έχει γίνει στο πόδι. Είδα τα νούμερα, είδα ότι πρέπει να κάνω κάτι, να αντιδράσω κάπως σε αυτό το λαϊκό ξεσηκωμό και τι κάνω, παίρνω ανθρώπους από τον πάγκο που νομίζω ότι θα μου βγουν. Από τη στιγμή που δεν δείχνει κάποια προνοητικότητα, εδώ και 6 χρόνια. Ένας πολιτικός πρέπει να είναι κατά βάση προνοητικός, πέρα από όλα τα άλλα. Έχουμε αυτή τη στιγμή Ευρωπαίο Επίτροπο Έλληνα στις μεταφορές. Είναι μια πρώτη τάξης ευκαιρία να φτιάξουμε το σιδηρόδρομο. Εγώ προσωπικά έχω λατρεία με το σιδηρόδρομο, την είχα από μικρός. Ζω σε μια περιφερειακή πόλη, τη Λιβαδιά, έξω από την οποία βλέπω από μικρός, όταν έφυγα και από τη Λαμία και πήγα στη Λιβαδιά, να περνάει ή να μην περνάει ένα τρένο. Κάθε χρόνος που περνούσαν και λιγότερα δρομολόγια. Απέτηση της τοπικής κοινωνίας γύρω στο 2017 ήταν η διασύνδεση του τρένου, του προαστιακού όπως λέγαμε, με την πρωτεύουσα. Δημιουργήθηκαν 2-3 δρομολόγια, τα οποία με απάντηση της εταιρείας στα αιτήματα των τοπικών πολιτών δεν αποφέρανε κάποιο κέρδος, γιατί πηγαίναν άδεια τα τρένα στην Αθήνα, γι' αυτό το λόγο τα έκοψε. Όντας ζημιογόνα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και όπως το σχέδιο Αθηνά, αν θυμόσαστε το σχέδιο Αθηνά, και αυτό με πονάει προσωπικά, γιατί ένα πανεπιστημιακό ίδρυμα που ήταν στην πόλη μου, στην πρωτεύουσα ενός νομού, έκλεισε. Για ποιο λόγο έκλεισε? Για να εξυγιανθεί η παιδεία. Ποια εξυγίανση είδατε εσείς στην παιδεία, για πείτε μου? Να δεχτώ ότι είμαστε ηφηγένεια και θα θυσιάσουμε τα παιδιά μας, γιατί αυτό κάναμε. Θυσιάσαμε το μέλλον μιας περιφερειακής πόλης. Πείτε μου, ποιο από τα παιδιά, τα δικά μας και αυτών που μας βλέπουν, υπάρχει πιθανότητα να μείνει στα μέρη μας? Ποιος θα γυρίσει να μείνει σε μια περιφερειακή πόλη? Και δεν μιλάω μόνο για τις δικές μας, για τη δικιά μας περιφέρεια, μιλάω γενικά για την Ελλάδα. Αφού θα έρθουν τα κολούμπια. Ωραία. Από τη στιγμή που δεν δείχνει κάποια προνοητικότητα, εδώ και 6 χρόνια. Ένας πολιτικός πρέπει να είναι κατά βάση προνοητικός, πέρα από όλα τα άλλα. Έχουμε αυτή τη στιγμή Ευρωπαίο Επίτροπο Έλληνα στις μεταφορές. Είναι μια πρώτη τάξης ευκαιρία να φτιάξουμε το σιδηρόδρομο.